Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Lightboard Lesson της εταιρείας Πυλώνες Ελλάς. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πόσο σημαντικό είναι για έναν οργανισμό η διαχείριση της ταυτοποίησης των χρηστών και πώς η Okta μπορεί να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Η Okta είναι μια πρωτοπόρος εταιρεία που παρέχει υπηρεσίες ταυτοποίησης και διαχείρισης χρηστών, δηλαδή προσφέρει υπηρεσίες Identity as a Service. Αρχικά η πλατφόρμα επικεντρώθηκε στην παροχή υπηρεσιών Authentication και Single Sign-On. Πολύ γρήγορα όμως εξελίχθηκε σε μια ολοκληρωμένη και ενοποιημένη πλατφόρμα διαχείρισης του life cycle της ταυτότητας των χρηστών. Ο καλύτερος τρόπος για να γίνει αντιληπτή η αξία της λύσης είναι μέσω ενός πραγματικού παραδείγματος. Έτσι λοιπόν, έχουμε μια εταιρεία την οποία έχουμε ονομάσει org1.com. Οι χρήστες αυτής της εταιρείας βρίσκονται σε έναν local AD. Για το VPN των χρηστών αυτών έχουμε τη λύση της F5 με το APM. Στο cloud έχουμε την πλήρη σουίτα του Office 365, οι χρήστες της οποίας υπάρχουν στο Azure AD. Οι χρήστες αυτοί ανήκουν στο domain pylones.tech. Επίσης, έχουμε το εταιρικό site, το οποίο είναι στημένο σε WordPress, οι χρήστες του οποίου είναι σε μία MySQL. Τέλος, έχουμε και ένα εταιρικό account LinkedIn. Οι χρήστες του οποίου φυσικά ανήκουν σε ένα ξεχωριστό user repository. Στο σενάριο λοιπόν αυτό, που δεν υπάρχει κάποια κεντρική πλατφόρμα διαχείρισης της ταυτότητας των χρηστών, θα πρέπει όλοι οι εργαζόμενοι του org1 να διατηρούν ξεχωριστά accounts για τις διαφορετικές εφαρμογές και να κάνουν, όπως είναι αυτονόητο, πολλαπλά logins για την είσοδό τους σε κάθε μία από αυτές. Και κάπου εδώ έρχεται η Okta για να κάνει την καθημερινότητα των χρηστών ασφαλέστερη και ευκολότερη. Από τη στιγμή που θα χρησιμοποιήσουμε το Integration Network της Okta, το οποίο είναι ένα ολόκληρο οικοσύστημα με έτοιμα integrations, θα είμαστε σε θέση εύκολα και γρήγορα, χωρίς να απαιτείται η γνώση κώδικα, να ενοποιήσουμε την πιστοποίηση και τη διαχείριση των χρηστών. Η Okta, ως ID provider, υποστηρίζει πολλά διαφορετικά authentication πρωτόκολλα. Έτσι λοιπόν, για την επικοινωνία με το Office 365, έχουμε το WS Federation ή αλλιώς Web Services Federation, όπου η πρόκληση εδώ είναι οι χρήστες που ανήκουν στο org1.com να γίνουν translate, να γίνουν map δηλαδή, σε pylones.tech. Επίσης, για το εταιρικό μας site, το οποίο είναι σε WordPress, έχουμε διασύνδεση με την Okta με SAML. Για το VPN μας, έχουμε χρησιμοποιήσει OpenID Connect. Τελευταίο, επιλέξαμε το LinkedIn, που είναι μια ξεχωριστή περίπτωση. Συγκεκριμένα, όλοι οι χρήστες του τμήματος HR χρησιμοποιούν κοινό LinkedIn account. Χρησιμοποιείται τεχνολογία της Okta με ονομασία SWA ή αλλιώς Secure Web Authentication, με την οποία δημιουργούμε user mappings μεταξύ χρηστών που βρίσκονται στο Universal Directory και χρηστών τρίτων εφαρμογών που δεν επιθυμούμε integration με την Okta. Στο browser εγκαθίσταται ένα plugin, το οποίο από τη στιγμή που ο χρήστης θα επιχειρήσει login στο LinkedIn, θα διαβάσει τα user mappings που είναι στο cloud της Okta και θα ποστάρει ή αλλιώς θα κάνει inject τα ανάλογα credentials. Με αυτή την τεχνολογία της Okta, δηλαδή το SWA, μπορούμε να εξυπηρετήσουμε logins χρηστών και για άλλα παρόμοια application για τα οποία δεν επιθυμούμε integration με το Universal Directory. Όπως είπαμε και προηγουμένως, η Okta κάνει την καθημερινότητα των χρηστών ασφαλέστερη και ευκολότερη. Έχουμε ορίσει λοιπόν ότι για τους χρήστες που δεν εργάζονται στο γραφείο δεν θα απαιτείται multi-factor authentication, ενώ αντίθετα για τους απομακρυσμένους χρήστες το MFA θα είναι υποχρεωτικό.
δηλαδή έχουμε MFA υποσυνθήκες ή αλλιώς όπως το ονομάζει η Okta, Adaptive MFA. Πάμε να τα δείξουμε όλα αυτά στην πράξη. Γεια σας και από εμένα. Πάμε να δούμε πρώτα την εμπειρία του χρήστη χωρίς Okta. Αρχικά, θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε στη σουίτα του Office 365 που παρέχει ο οργανισμός org1.com. Θα βάλουμε το username και το password μας με τον ίδιο τρόπο που έχουμε συνηθίσει. Και έχουμε το dashboard μας. Στη συνέχεια, πάμε να συνδεθούμε στο LinkedIn για να δούμε την εμπειρία που έχει το τμήμα Human Resources. Να υπενθυμίσω ότι το account που θα συνδεθούμε είναι κοινό για όλο το HR Department. Και τώρα θα συνδεθούμε και στο WordPress της εταιρείας pylones.tech, καθώς θέλουμε να δούμε την εμπειρία για το τμήμα του Marketing. Όπως παρατηρούμε, κάθε φορά πρέπει να βάλουμε credentials, τα οποία είτε θα πρέπει να τα έχουμε αποθηκεύσει κάπου, είτε να τα έχουμε απομνημονεύσει. Σίγουρα η διαδικασία αυτή μπορεί να γίνει πιο εύκολη. Ας δούμε τώρα την εμπειρία με Okta. Η πλατφόρμα της Okta μας δίνει ένα σημείο κεντρικής διαχείρισης όλων των εφαρμογών μας, το Okta Dashboard. Υπενθυμίζω ότι στο σενάριό μας όλοι οι χρήστες που βρίσκονται εκτός του δικτύου της εταιρείας απαιτείται να συνδεθούν με Multi-Factor Authentication, όπου στην περίπτωσή μας έχουμε Push Notification στο κινητό. Πάμε να κάνουμε login στο Dashboard με χρήση Multi-Factor Authentication. Κάνουμε login και όπως βλέπουμε έχουμε όλη τη σουίτα του Office, το WordPress και το VPN μας και γενικότερα οτιδήποτε έχουμε κάνει integrate και ο χρήστης μας έχει δικαίωμα πρόσβασης. Να επαναλάβουμε εδώ ότι το LinkedIn χρησιμοποιεί SWA, δηλαδή Secure Web Authentication, και χρειάζεται έναν απλό client στο browser. Ας δούμε πάλι το login του Office. Το WordPress, το LinkedIn και ας δούμε και το VPN μας, το οποίο όπως είπαμε είναι F5 APM. Φυσικά θα πρέπει να γνωρίζετε ότι μπορούμε να κάνουμε initiate το login και από το εκάστοτε application. Κάνουμε logout από όλα τα συστήματα και συνδεόμαστε από τη σελίδα του Office πάλι με Multi-Factor Authentication. Όπως βλέπουμε, δεν έχει σημασία από πού ξεκινάμε να κάνουμε login, αφού τα πάντα ανακατευθύνονται στην Okta, καθώς αυτός είναι ο identity provider μας. Πάμε τώρα να δούμε το login μέσα από την εταιρεία org1.com. Βρισκόμαστε μέσα στο εταιρικό υπολογιστή μας, μέσα στο εσωτερικό δίκτυο της εταιρείας και βγαίνουμε στο ίντερνετ από μία σύνδεση με στατική IP. Χρησιμοποιούμε την στατική αυτή IP για να ρυθμίσουμε αυτό που ανέφερε ο Αλέξανδρος, το Adaptive MFA, και στη συγκεκριμένη περίπτωση η συνθήκη ενεργοποίησης εξαρτάται από την IP που έχουμε. Ανοίγουμε το browser από τον υπολογιστή μας και κάνουμε login πρώτα στο Office. Όπως βλέπουμε μας ζήτησε μόνο password και αυτό διότι έτσι έχουμε ρυθμίσει το προφίλ του MFA, δηλαδή να απενεργοποιείται το push notification εντός εταιρείας. Ας δούμε και τα άλλα applications. Το WordPress, το LinkedIn. Εδώ τέλος βλέπουμε ότι από τη στιγμή που είμαστε ήδη logged in,
η εμπειρία του χρήστη μας δεν διαφοροποιείται, καθώς δεν χρειάζεται να ξαναβάλουμε password για κανένα άλλο application. Μέχρι εδώ είδαμε την εμπειρία του απλού χρήστη. Πάμε τώρα να δούμε το dashboard από την πλευρά του administrator. Ας δούμε τι έχουμε δημιουργήσει μέχρι τώρα. Κάνουμε πρώτα login με τον admin χρήστη μας στην Okta και βρισκόμαστε στην κεντρική κονσόλα διαχείρισης. Με 3 κλικ από το κεντρικό μενού βλέπουμε ότι έχουμε ολοκληρώσει το integration με το Active Directory του organa.com και έχουμε κάνει import και έναν χρήστη από το Active Directory. Όπως έχει περιγράψει και ο Αλέξανδρος στο Lightboard, υπάρχει αναντιστοιχεία μεταξύ των χρηστών στο εσωτερικό domain που έγιναν import στο Universal Directory και στο domain του email που θέλουμε να χρησιμοποιείται για το Office 365. Οι χρήστες από το Active Directory έχουν domain organa.com, ενώ το account του στο Office 365 είναι με domain pylonis.tech. Βλέπουμε ότι κατά το import ο χρήστης που θα δημιουργηθεί στο Universal Directory θα έχει διαφορετικό email domain από αυτό που επιθυμούμε, δηλαδή το pylonis.tech. Πάμε να δούμε πώς μας βοηθάει η Okta να κάνουμε αυτή τη μετάφραση του domain με τον Profile Editor. Ανοίγουμε από τα mappings στο organa.com και στο πεδίο που κάνουμε την αντιστοίχηση του email αλλάζουμε το default με ένα regular expression σε Okta Expression Language. Από organa.com σε pylonis.tech και αντιστοιχεί σε email. Από το preview μπορούμε να δούμε πώς θα είναι το αποτέλεσμα. Και εδώ βλέπουμε ακριβώς πώς θα διαμορφωθεί ο χρήστης. Βγαίνουμε τώρα από το preview και κάνουμε save τα mappings. Εφαρμόζουμε τις αλλαγές και πάμε να δούμε τώρα πώς διαμορφώθηκε το mapping. Βλέπουμε ότι η αντιστοιχεία έχει αλλάξει και από το organa.com το email έχει γίνει pylonis.tech. Εδώ θα κάνουμε confirm την αντιστοίχηση και βλέπουμε ότι στους χρήστες έχουμε τον user test mapping με το μεταφρασμένο του email. Τον κάνουμε activate και τώρα πια μπορούμε να τον κάνουμε assign χρησιμοποιώντας το νέο του email σε όποιο application θέλουμε, είτε στο Office 365 είτε για παράδειγμα στο εταιρικό WordPress. Πάμε στις ρυθμίσεις του application, assignments και κάνουμε assign το νέο μας χρήστη στο WordPress. Εδώ επιλέξαμε να αφήσουμε σαν username το ίδιο, καθώς η αλλαγή που κάναμε ήταν μόνο στο email. Και είμαστε έτοιμοι. Και αφού είδαμε πώς κάνουμε import, αλλαγή και assignment ένα χρήστη από το Active Directory μέχρι το application, πάμε να δούμε την εξέλιξη του σενάριου μας. Στη συνέχεια θα κάνουμε τα πράγματα λίγο πιο σύνθετα. Συγκεκριμένα, ο οργανισμός organa.com απορροφά μια δεύτερη εταιρεία, την οποία έχουμε ονομάσει org2. Οι χρήστες του org2 έχουν το δικό τους local Active Directory. Και για το VPN τους, σε αυτή την περίπτωση, χρησιμοποιούμε το firewall της Palo Alto. Το οποίο βέβαια το έχουμε κάνει integrate με SAML. Αυτό που θα χρειαστεί τώρα να κάνουμε με τον Active Directory του δεύτερου αυτού οργανισμού είναι να κάνουμε import και αυτούς τους χρήστες στο Universal Directory της Okta, το οποίο περιέχει ήδη τους χρήστες και του πρώτου οργανισμού. Οι χρήστες του org2 έχουν διαφορετικά dashboards στην Okta σε σχέση με τους συναδέλφους τους στο org1. Συγκεκριμένα, το HR τμήμα τους θα χρησιμοποιεί το ίδιο LinkedIn account με αυτό του org1. Επίσης, το τμήμα marketing θα μπαίνει με άλλο account στο ίδιο όμως εταιρικό portal που είναι σε WordPress. Τέλος, όλοι οι users του org2 δεν θα έχουν τη σουίτα του Office 365.
Με αυτόν τον τρόπο έχουμε ενοποιήσει δύο εταιρείες με διαφορετικές τεχνολογίες και πρωτόκολλα, με κάποια application να είναι κοινά και για τους δύο και κάποια άλλα ξεχωριστά, επιδεικνύοντας το flexibility που μπορεί να μας προσφέρει η πλατφόρμα για ένα τόσο σύνθετο σενάριο. Πάμε να το δούμε λίγο στην πράξη. Πάμε να δούμε τι αλλαγές έχουμε κάνει στο διαχειριστικό dashboard της Okta για την εταιρεία org2.com. Πάμε στα Directory Integrations και βλέπουμε ότι έχουμε προσθέσει το Active Directory του οργανισμού org2.com. Στα Assignments θα δούμε τον ένα χρήστη που φέραμε από το Active Directory για τις ανάγκες του lab μας, καθώς και τα Assigned Applications που έχουμε ορίσει εμείς. Ας δούμε πώς είναι το User Experience του τελικού χρήστη. Κάνουμε login στο Okta Dashboard με τα credentials του χρήστη ipapadopoulos@org2.com. Φυσικά με τη χρήση MFA, καθώς αυτό έχουμε ορίσει σαν βασικό προαπαιτούμενο. Έχουμε μπροστά μας τα applications τα οποία του έχουμε κάνει assign. Βλέπουμε ότι έχουμε πρόσβαση στο εταιρικό site του WordPress με το δικό του account, ενώ στο LinkedIn έχει πρόσβαση με το κοινό account με τον org1.com. Τέλος, έχουμε πρόσβαση στο εσωτερικό μας δίκτυο της εταιρείας με Palo Alto VPN, στο οποίο θα συνδεθούμε με το VPN Client Global Protect και φυσικά με τη χρήση MFA Push Notification για επιπλέον ασφάλεια. Σας ευχαριστώ πολύ και παραδίδω το λόγο στον Αλέξανδρο. Είδαμε λοιπόν με ποιους τρόπους μπορούμε να ενοποιήσουμε τους χρήστες και τα application δύο εταιριών που συγχωνεύονται. Είδαμε επίσης το flexibility που μπορεί να μας προσφέρει η λύση σχετικά με τα authentication πρωτόκολλα. Πιο συγκεκριμένα, είδαμε ότι μπορούμε να εφαρμόσουμε Adaptive MFA ή αλλιώς Conditional MFA. Είδαμε επίσης ότι μπορούμε να κάνουμε import χρήστες από πολλά διαφορετικά local user repositories. Και ο κάθε χρήστης να διαθέτει ένα portal με όλα τα applications που του έχουν γίνει assign. Και επίσης μπορούμε να μεταφράσουμε κατά το import το domain ή οποιοδήποτε άλλο attribute ενός χρήστη με κάποιο άλλο. Εδώ θα μπορούσαμε να δείξουμε πολλά επιπλέον πράγματα, όπως παραδείγματος χάρη να κάνουμε import και τα groups ενός AD και οι χρήστες που ανήκουν σε ένα συγκεκριμένο τμήμα, π.χ. το marketing, να γίνονται αυτόματα assign σε ένα application. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που θα μπορούσαμε να δείξουμε, που δυστυχώς δεν χωράνε σε ένα βίντεο. Καταφέραμε όμως και δείξαμε τα πρωτόκολλα που υποστηρίζονται από την Okta, όπως είναι η SAML, WS Federation, OpenID Connect και SWA. Τέλος, εμείς σας δείξαμε 4 μόνο integration με κάποια από τα πιο δημοφιλή application. Η Okta, με το integration network που διαθέτει, προσφέρει δωρεάν πάνω από 7.000 integrations. Το σημερινό βίντεο επικεντρώθηκε σε μια πρώτη γνωριμία με την Okta και στο να δείξει την εμπειρία του χρήστη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για επόμενο Lightboard Lesson. Μπορείτε να κάνετε share, like και subscribe στο κανάλι μας και φυσικά περιμένουμε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά!